Γεια σας Roblox, όποιτε σήμερα θα παίξουμε Roblox Squid Game. Έλα εδώ. Αυτός είναι ο προηγούμενος από το Brawl Stars. Εσύ το σύντομα. Ναι. Έχουμε 40 δεύτερα μάλλον. Πάμε εκεί μέσα γρήγορα. Πριν περάσουν αυτά τα δεύτερα. Αυτό Σίγουρα θα προλάβουμε. Αυτό είναι το λένε. Κάτσε να βάλουμε λίγο φωνή για να ακούμε. Μπήκες. Ναι, με δούμε. Απλά ισχύει χαμό το σημείο. Να σε. Τι στο καλπού είσαι ρε. Εγώ θα κάτσω εδώ. Είμαι στον evade, εδώ που λέει evade. Αυτό είναι το evade. Τον κύριο evade. Κι εγώ είμαι στον κύριο evade. Να σε βλέπω, είδα το καπέλο σου. Να σε, ο Mr. Roblox, γεια σου. Βγήκα. Μέσα γρήγορα. Παραλίγο να χάσω το τέτοιο. Εντάξει, μπήκα πάλι. Το γουρούνι με τα λεφτά. Θα κάτσω εδώ πέρα στην άκρη. Το Γιατί είμαι του γουρνόπουλο. Εγώ είμαι τιμωρία δυστυχώς και θα κάτσω εδώ πίσω. Είμαι εκεί πίσω, τιμωρία. Μπήκαμε. Εν τω μεταξύ έχει αλλάξει το Roblox. Τι εννοώ, κοίτα. Ωραίο δεν το έκαναν. Ωραία, κοίτα. Εδώ τα έχω πλέον τα κουμπιά όλα αυτά. Ωραίο είναι. Πού είσαι? Και εδώ το για να λέει απλά μεγαλώνει το τέτοιο. Όχι, για να δούμε τι θα είμαι. Εγώ θέλω να είμαι player. Player. Αυτό που είμαστε player. Ωραία. Τώρα ξεκινάμε. Τώρα δεν μας αφήνει να μπούμε μέσα. Έτσι που είσαι. Εδώ με. Θα πάω στο κρεβατάκι για ύπνο. Ξεκινάμε. Κοκόμα κότσι πιάσα. Ρέντα. Είναι πολύ καλό σε αυτό. Πάμε λοιπόν. Είναι εύκολο όταν παίζεις τα παιχνίδια, το Squid Game, ξέρεις τι κάνει. Είναι εύκολο. Ξέρεις γιατί δεν κουνιέται καν ο παίκτης σου, ενώ στην πραγματική ζωή που πεθαίνεις. Πού είσαι? Να σε, Mr. Roblox. Εκεί είσαι. Εγώ είμαι λίγο πιο πίσω από σένα. Πάρα λίγο. Κάποιος με έδειξε κάτω. Μη με έχνεκατε κάτω. Πέρασα. Εγώ δεν πέρασα ακόμα. Πάμε. Ρε μην με χνίχνεις. Ρε φλαμέν με έριξε. Πάμε γρήγορα. Προχωρώ. Ρε θα με ρίξουν αυτοί οι μαλάκες. Πέρασα. Ρε μη βρίζεις. Σιγά ρε. Βρίζος είναι στο παιδί. Όχι και πολύ, αλλά ναι. Γεια σου ρε. Είμαστε εδώ πάνω. Έλα. Πού? Στο δέντρακι. Έρχομαι. Πόσες φορές έχεις παίξει αυτό το Squid Game στο Roblox? Οι μαλάκες πέρασες προχωρά. Τι να Αρκετές. πω. Έβρεπε εσύ τι να κοίσεις. Λεφτάκια. Ψεύτικα. Μην τα κλέψεις, σε παρακαλώ. Μην τα κλέψεις, γιατί τα ξεχώρισα από κάτι άλλο. Αυτό το παιχνίδι είναι ωραίο. Όχι με αυτό, όχι. Είναι ότι χειρότερο. Για εσένα δεν σ' αρέσει. Όχι. Εμένα δεν χάνω και πολύ εδώ. Μια φορά που έπαιζα σε αυτή την Γιατί εγώ να έχω το ξύλο και κουνήσου. σε μια φορά που Έχω έπαιζα. το ξύλο. Εγώ κυνηγάω και εγώ. Έλα σε πιάσω. Έλα εδώ. Μια φορά που Σας έπαιζα το αυτό το λευκό. Μια φορά που έπαιζε αυτό. Πρέπει να το χτυπάω. Στο ένα δευτερόλεπτο είχα το ξυλάκι και κατευθείαν το έβαλα σε άλλον. Εν τω μεταξύ. Ρε, γιατί δεν ψάχνει κανέναν. Τώρα. Ρε βαράω. Και τι βαράω. Μην μου κόλλησες φύγε. την ξυλίτιδα. Εσείς ξυλάκι. Όχι. Εγώ γιατί να το έχω. Δεν με πιάνει. Έλα εδώ. Θα σε πιάσω και θα σου βάλω το ξύλο στο. Εγώ τρέχω εντωμεταξύ πιο γρήγορα από εσάς νομίζω. Αυτοί που κυνηγάνε τρέχω πιο γρήγορα νομίζω. Εδώ. Το έχω σπαμ μέχρι να σε πιάσω. Γιατί μόνο εμένα ψάχνει. Δεν έχω κάποιον, συγγνώμη. Όλοι οι άλλοι είναι καλύτεροι. Όχι καλύτερα, αλλά τρέχω πολύ γρήγορα.
Έλα εδώ, έλα. Εσύ. Ρε, το ξύλο του μεταξύ δεν το χτυπάει τους άλλους. Εσύ τι κάνεις εκεί πίσω, πάρ' το. Το βγάλεις. Ρε, εν τω μεταξύ έχω 2 ξυλάκια. Το βγάλεις από Ρε, πάνω. έχω 2 ξυλάκια. Ποιος άλλο έναν, γρήγορα. Εσένα. Τη γλίτωσα, κέρδισα. Ναι. Ναι, πάμε τυρόπιτες. Τυρόπιτες. Έδωσα το ξυλάκι σε άλλο και κέρδισα. Γλίτωσε ο φίλος μου. Ο φίλος μου η τυρόπιτα. Ο φίλος Και το τυρόπιτα. καλό είναι ότι είχα και. Το πιο δύσκολο ήταν ότι είχα και 2 ξυλάκια. Είχα 2 ξυλάκια και τα 2 τα έδειξα σε άλλους. Τώρα είναι με τα ρόπαλα. Όχι, θα σε ρίξω. Εδώ. Αυτό το πας τι είναι. Πάω να ρίχνω. Σμπρώχνεις τους άλλους. Ναι, αλλά με αυτό το Πάμε ρίχνω. τώρα. Εγώ δεν έχω το βαρέλι. Το ρόπαλο. Δεν το κρατάω. Περίμενε, τώρα θα μας το δουν. Μέρικη το ρόπαλο. Άντε ρε, δώσ' το. Πάμε στη χρονόμετρο. Δεν ξέρει. Ναι, Κόλλησε θα το παίξουμε παιχνίδι. Τώρα ξύλο. θα ξεκινήσουμε. Ναι, θα παίξουμε ξύλο. Baseball. Να το, baseball bat, το έχω. Πάρτα λίγο, πάρτα και εσύ. Είναι και σκοτεινά. Μη με βαράς, σε παρακαλώ. Πρέπει να αντέξουμε 90 δεύτερα. Το έχουμε. Όχι. Δεν βρίσκω τίποτα. Δεν ξέρω κάπου είναι. Ποιος θέλει να έρθει να τον δειρώ, έλα εσύ. Όχι, γιατί δεν ανεβαίνει τώρα. Έλα εσύ που Δεν σκοτώνεις θέλω με να τα με όπλα. σκοτώσει κανείς. Θέλουμε να αντέξουμε και να παίξουμε όλα τα παιχνίδια. Νομίζω μετά είναι το. Όχι, έχω κοκκίνη ζωή. Όχι. Τυρόπιτα. Νομίζω ότι μετά είναι τα glass. Τα χτυπήματα. Τέτοια. Τα glass. Τα μπισκότα είναι. Τα μπισκότα. Και μετά τα glass. Ναι. Όχι. Το glass που είναι. Είναι, δεν θυμάμαι. Θα το δούμε στην πορεία. Όταν μπαίνεις στα κρεβάτια δεν έχει σκοτεινά. Τυρόπιτες, δεν θέλω να πεθάνω. Όταν είμαστε στη μέση κλείνουν τα φώτα. Ενώ όταν είμαστε Γεια στα σου. κρεβάτια δεν κλείνουν τα φώτα. Εγώ λέω να μην βάραμε με ο ένας τον άλλο. Τους άλλους τα βάραμε. Ναι. Τους χαζούς. Γιατί είμαστε φίλοι. Φύγε! Θα σε σκοτώσει! Και πρέπει να δεις 30 δεύτερα. 20. 26, 25. Απλά πήγαινε στα κρεβάτια. Με ακολουθάει. Ρε, εμένα δεν ανεβαίνει στα κρεβάτια. Τυρόπιτα, βοήθεια. Τι μπορώ να κάνω κάτι. Δεν με ανεβαίνει καν στα κρεβάτια για κάποιο λόγο. Και η κάμερα μου με σπά τα νεύρα. Γεια, μιαου. Έλα, άντεξε, έχουμε λίγα δεύτερα. Άντεξες, κέρδισες. Εγώ θα κάτσω εδώ. Στην όμορφη μου καρέ. Εν τω μεταξύ μπορείς να πας εδώ πέρα. Κοίτα που έφτασα. Δεν ξέρω αν μπορείς να με φτάσεις. Get up, get ready for the next game. Εγώ είμαι εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Πισκοτάκια. Πήγε μια η ώρα. Σου καθόνες. Πήγε μια ώρα. Σκατά. Ok guys, άμα θέλετε part 2, γράψτε κάτω στα σχόλια. Λέω να παίξουμε αυτό το τελευταίο και μετά Τυρόπιτες, τυρόπιτα. θα παίξουμε αυτή την πίστα και μετά θα... Μόνο αυτό. Εμένα γιατί δεν έδωσε ομπρέλα. Εμένα κύκλο. Το έκανα. Ναι! Άμα χάσουμε στο classes τότε τελειώνουμε και πάμε για part 2 την επόμενη φορά. Εντάξει, ή απλά μπορεί να παίξω μόνος μου. Λοιπόν, τυρόπιτες, θα συνεχίσετε με τον... Αυτό ήταν, άμα σας άρεσε κάντε like, subscribe και τα λέμε. Τα λέμε την